στο γαρίδι μου να σπεμελιώσω. Ο γέροντας είπε να πάρουμε την αφημιστριακή του και αν κάνεις κάτι ήθελε μια κάτι να ρωτήσεις αυτή τη στιγμή αφού θέλατε τόσο πολύ να ακούσετε και κάτι από τον γέροντα και ας ρωτήσεις. Μέσα σε όλα τα σημεία των καιρών είναι και αυτό να σας πω εγώ πνευματικά του. Μέσα σε όλα τα σημεία των καιρών είναι και αυτό να σας πω εγώ πνευματικά. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος ότι λέμε πολλές φορές ότι αγαπάμε τον Θεό. Και όμως με τους αδελφούς μας δεν τα πάμε καλά. Δεν μπορούμε να δείξουμε υπομονή, δεν μπορούμε να τις ανεχτούμε, τους αποφεύγουμε για την ησυχία μας και άλλα τέτοια. Επειδή αυτό είναι μια πραγματικότητα, τι και πώς πρέπει να αρχίσουμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Τώρα αυτό που είπε με πια και μία το σχέδιο, αλλά η διαφορά θέλω να πω. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Λοιπόν, όποιος αγαπάει τον Θεό, για να αγαπάει τον Θεό, αγαπάει και τον πλησίον του. Αλλά όταν δεν αγαπάει τον πλησίον και δεν ότι αγαπάει τον Θεό, αγαπάει τον εαυτό του. Αλλά ο μοναχός, γι' αυτό είπα λιγάκι διαφορετικό, ο μοναχός όταν δεν βλέπει άνθρωπο, βλέπει πολλούς ανθρώπους. Υπάρχει μια διαφορά στο θέμα. Δεν ξέρω αν έγινε κατανοητός. Υπάρχει μια διαφορά, το ένα φωτάζει. Όταν άνθρωπο με το δώσμο παίρνει, όχι με το πάσμα, δηλαδή να πούμε δίνει ένα πράγμα, ειδικό πράγμα. Δίνοντας αυτό, σε κάποιον, δίνει ένα ειδικό πράγμα. Αλλά δέχεται όμως μια πνευματική χαρά. Ο άλλος δέχεται ανθρώπινη χαρά που το δέχεται. Δηλαδή το με το δώσιμο παίρνει την πνευματική ζωή. Παράδοξα. Θα πω μια μητέρα θυσιάζει για τα παιδιά. Όσο θυσιάζει, θυσιάζει και τώρα μένει και νηστικιά και δεν κουράζεται. Χαίρεται από τα παιδιά, όταν τα βλέπει καλά και υπάρχουν σε ένα σταμένα πληγμένα αυτά, ούτε κούρεσε ούτε τίποτα δεν θα κινήσει και άνα και λοιπά. Γιατί φωτίζει ας πρώτες, με το δώσμο φωτίζει. Εν αντιθέτως, με το πάσμο δεν έχει κάνει σε λίγο πράγμα. Αυτό έλεγα και ευχτές, έπαιρα σαν παράδειγμα. Βλέπω μερικά παιδιά, τα οποία τα έχω βοηθήσει από μικρά, έρχονται και στο κερί και με ζητάνε άνθρωπο να εξυπηρετήσει κάτι εκεί πέρα να βοηθήσει κανένα ξύλο. Αλλά εγώ κάπως μου φαίνεται άσχημα ένα πιο οποιοδήποτε και μικρός μεγάλος να τον βάλω να τον αγκαρέψω. Προτιμώ τη νύχτα με το φακό να φέρω ένα ξύλο ότι μου χρειάζεται. Λοιπόν, κι αν δεν προλαβαίνω την ημέρα. Αυτό που μερικά υποφέρουν. Θέλει και θέλει να πάνε σκαρία, θέλει να σου πάνε καμιά ξυπέρφτα από τα παιδιά που βασανίζονται. Πήγαινε παλικάρια, πάνε δυο κουτιά σπίρτα. Μόλις το λέω, λοιπόν, πρέπει με τέτοια χαρά, λοιπόν πηγαίνει εδώ, αν έρχεται, και να είχα τρεις τέσσερις αναπτύρες. Δεν μου χαλάνε τα σπίρτα, αλλά πήγε τα διακοπέ. Λοιπόν, αυτός ξεκουράστηκε με τον κόπο. Την κούραση ξεκουράστηκε. Ενώ βλέπαν και θέλει μερικά παιδιά, τη έκανα για να πάει να ξεχάσει μια τσάντα κάτι και πέρα το καπέλο του. Το παλικάρι δεν φέρνει λιγάκι να προλάβει ένα γεροντάκι εκεί πέρα. Ξέχασα. Αναστενάζει, μόλις το λέω αναστενάζει. Δεν θα γυρίσει πίσω πάτε ο δε. Το παλικάρι δεν θα σπάσει καρία στο που να κατέβει τον κατήφορο τώρα θα κουραστεί. Πάει αναστενάζει εκεί πέρα. Πάρει κανένα γάμπρο παλικάρι εκεί πέρα. Και αυτός μόλις το ακούει κουράστηκε με το να το ακούσει. Πόσο μάλλον να πάει. Ενώ άλλος, αυτοί οι άνθρωποι κουράζονται και με την ξεκούραση. Ενώ οι άλλοι ξεκουράζονται με την κούραση. Και ό,τι καρδιά δεν κουράζεται ποτέ. Και ό,τι κάνει κανείς να το κάνει με την καρδιά του.